Φαντάσου έναν καθρέφτη που σου απαντά. Αντανακλά τον τόνο σου, τα επιχειρήματά σου, τη γλώσσα σου. Το ερώτημα δεν είναι πόσο ωραία ακούγεται, αλλά τι κάνω με αυτό που βλέπω. Το αντιμετωπίζω ή κάνω πως δεν είναι δικό μου. Ας βάλουμε το ερώτημα αυτό στο μικροσκόπιο. Η συζήτηση είναι παντού. Αποτελεί η τεχνητή νοημοσύνη απειλή? Τι εννοούμε όμως όταν λέμε απειλή? Ένας φόβος είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη ή το AI σκέφτεται καλύτερα. Αυτό όμως προϋποθέτει ότι η σκέψη είναι απλώς επεξεργασία πληροφοριών. Ένας άλλος φόβος είναι ότι μειώνει τη γνωστική προσπάθεια, άρα κάνει την ανθρώπινη σκέψη αδύναμη ή και περιττή. Όμως για να συμβεί αυτό, θα έπρεπε να είμαστε πρόθυμοι να παραχωρήσουμε τη γνωστική μας αυτενέργεια σε ένα εργαλείο. Και υπάρχει και ο πιο κλασικός φόβος, το AI να αντικαταστήσει εντελώς την ανθρώπινη σκέψη. Όμως αυτό το σενάριο προϋποθέτει το ίδιο κρίσιμο σημείο, ότι ήδη παραχωρήσαμε την αυτενέργειά μας. Αυτοί οι φόβοι δεν είναι παράλογοι. Από τη μία είναι το γνωστικό σφάλμα της καταστροφικής σκέψης. Και από την άλλη, η αναγνώριση μοτίβων, γιατί έχουμε ήδη ζήσει κάτι παρόμοιο. Η ψηφιακή αμνησία ή το γνωστό φαινόμενο Google μας έδειξε πως έχουμε πλέον αναθέσει μεγάλο μέρος της γνωστικής μας λειτουργίας στις μηχανές. Σταματήσαμε να θυμόμαστε αριθμούς τηλεφώνων επειδή τους θυμάται το κινητό. Σταματήσαμε να αποστηθίζουμε γεγονότα επειδή τα βρίσκει Google. Τώρα το ίδιο μοτίβο φαίνεται πιο επικίνδυνο. Μήπως πάμε να αναθέσουμε και την κρίση μας? Γιατί να αποφασίσω εγώ όταν μπορεί να το κάνει το AI για μένα? Και ο φόβος γεννιέται πρώτα σε προσωπικό επίπεδο. Σκέφτομαι, το AI ακούγεται πιο έξυπνο από μένα. Δημιουργεί πιο συμμετρικά σχέδια. Λύνει προβλήματα πιο γρήγορα, εξηγεί πιο καθαρά. Και πριν προλάβω να ελέγξω την εγκυρότητα της σύγκρισης, ο εγκέφαλός μου κάνει τη γνωστή νοητική συντόμευση. AI καλύτερο, άνθρωπος χειρότερος, απειλή επιβεβαιωμένη. Αλλά ας το δούμε λίγο πιο προσεκτικά. Όταν συγκρίνω τον εαυτό μου με το γλωσσικό μοντέλο στο κινητό μου, ουσιαστικά συγκρίνω αυτό που παράγω εγώ με αυτό που παράγει εκείνο. Παράδειγμα, πάω να σχεδιάσω ένα βάζο. Είναι ασύμετρο, μονοδιάστατο, ατελές, το βγάζω φωτογραφία και το στέλνω στο AI. Και μου δίνει ένα βάζο με όγκο, καθαρές γραμμές και συμμετρικό. Το συγκρίνω και βγάζω το συμπέρασμα AI 1, εγώ 0. Ας δούμε όμως τις εισόδους. Εγώ, ένα ανθρώπινο μυαλό με στόχο να αποτυπώσει την πραγματικότητα. Το AI χρησιμοποιεί τη δική μου είσοδο συν εκατομμύρια ανθρώπινα παραδείγματα, προσεγγίζοντας αυτό που οι άνθρωποι τείνουν να επιβραβεύουν οπτικά. Το ένα έχει πρόθεση, το άλλο έχει συνένεση. Αυτό που βλέπω λοιπόν δεν είναι μία μηχανή που με ξεπερνά, είναι το έργο μου φιλτραρισμένο μέσα σε ό,τι έχουν φτιάξει και επιβραβεύσει οι άνθρωποι συλλογικά. Το ερώτημα δεν είναι αν ζωγραφίζει καλύτερα, αλλά τι μου λέει για τη δική μου τεχνική. Γιατί το AI δεν είναι καν μέρος της σύγκρισης. Και γι' αυτό η διαμάχη AI εναντίον ανθρώπων είναι σε μεγάλο βαθμό άστοχη. Σε μεγάλη κλίμακα πρόκειται για ανθρώπους εναντίον ανθρώπινων πρωτοτύπων. Και σε ατομικό επίπεδο, η σύγκριση γίνεται τελικά εγώ εναντίον του εαυτού μου. Τι σημαίνει όμως αυτό στην πράξη? Τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα είναι νέα τεχνολογία και η έρευνα βρίσκεται ακόμα στα πρώτα στάδια. Γι' αυτό και οι μεγαλοποιημένες δηλώσεις είναι πρόωρες και ως επιτοπλίστων αβάσιμες. Όσον αφορά το AI και την επιρροή του στη γνωστική λειτουργία, η έρευνα συνήθως επικεντρώνεται στην εκπαίδευση, όπου τα αποτελέσματα μπορούν να μετρηθούν πιο εύκολα. Πρόσφατες μετααναλύσεις δείχνουν πως η χρήση του AI όντως μπορεί να βελτιώσει την απόδοση, όμως τα αποτελέσματα διαφέρουν. Και αυτό που μας ενδιαφέρει στο παρόν στάδιο είναι να δούμε το γιατί υπάρχει αυτή η διακύμανση. Τι βοηθά δηλαδή έναν χρήστη AI να βελτιώσει τις γνωστικές του λειτουργίες και κάποιον άλλον όχι? Όπως φαίνεται, σημαντικός παράγοντας είναι αυτό που ονομάζουμε αυτορυθμιζόμενη μάθηση. Ο δείκτης της αυτορυθμιζόμενης μάθησης μετρά την ικανότητα του ατόμου να ασκεί έλεγχο στον τρόπο που μαθαίνει, δηλαδή πόση γνωστική αυτενέργεια χρησιμοποιεί. Σκέψου έναν χρήστη που έχει δώσει πλήρη έλεγχο στο AI. Κάνει επικόλληση το πρόβλημα στην εφαρμογή, μετά αντιγράφει την απάντηση σε ένα έγγραφο, καμία περαιτέρω προσπάθεια ή αμφισβήτηση, θεωρεί την εργασία ολοκληρωμένη και προχωρά παρακάτω. Αυτό είναι παράδειγμα μειωμένης αυτορυθμιζόμενης μάθησης. Τώρα σκέψου έναν άλλο χρήστη που χρησιμοποιεί το AI διαφορετικά.
Παίρνει το ίδιο πρόβλημα, το προσαρμόζει στο επίπεδό του, ζητά από το AI να του ξεκαθαρίσει τα κενά του, αμφισβητεί την εγκυρότητα της απάντησης, ελέγχει τις πηγές και στο τέλος αποφασίζει αν όντως το κατάλαβε. Μόνο τότε ολοκληρώνεται η άσκηση. Αυτό είναι παράδειγμα υψηλής αυτορυθμιζόμενης μάθησης. Με άλλα λόγια, η αυτορυθμιζόμενη μάθηση είναι ένα μέτρο του κατά πόσο κάποιος ανακρίνει τον καθρέφτη αντί να αποδέχεται παθητικά την αντανάκλαση. Και όπως φαίνεται, αυτή είναι μια ικανότητα που προβλέπει ποιος μπορεί να ωφεληθεί από τη χρήση του AI και ποιος όχι. Το εργαλείο είναι το ίδιο. Τα αποτελέσματα είναι διαφορετικά και η διαφορά σε μεγάλο βαθμό βρίσκεται στην αυτενέργεια του χρήστη. Πώς μοιάζει λοιπόν η αυτενέργεια όταν χρησιμοποιούμε το AI? Ξέρουμε πως το AI μας δίνει πάντα μια απάντηση. Και αυτή η απάντηση αντανακλά την ερώτησή μας. Και η ερώτησή μας αντανακλά την αυτενέργειά μας. Τι θα γινόταν λοιπόν αν σταματούσαμε να κάνουμε ερωτήσεις στο AI σαν να είναι παντογνώστης? Τι θα γινόταν αν για παράδειγμα αρχίζαμε να το βλέπουμε σαν εργαλείο ανατροφοδότησης? Μία από τις ισχυρότερες στρατηγικές μάθησης είναι να εξηγείς μια έννοια σαν να τη διδάσκεις. Και αυτό δουλεύει γιατί σε φέρνει αντιμέτωπο με ό,τι δεν καταλαβαίνεις. Και είναι το λεγόμενο φαινόμενο prodigy. Το AI μπορεί να προσομοιώσει αυτή τη διαδικασία με ένα σημαντικό ψυχολογικό πλεονέκτημα. Αφαιρεί την απειλή στο εγώ. Δεν υπάρχει η πίεση του να γίνεις αποδεκτός ή να προσποιηθείς ότι γνωρίζεις. Αντί να ζητάς απαντήσεις, ζήτα από το AI να απαντάς σαν να είναι μαθητής ή και αντίπαλός σου. Τότε ο στόχος αλλάζει. Πλέον δεν λες «δώσε μου την απάντηση», «βελτίωσε τον λόγο μου», «κάνε με να φαίνομαι καλύτερος». Του λες «δείξε μου τις αδυναμίες της σκέψης μου». Έτσι φέρνεις στην επιφάνεια λογικά σφάλματα που μια έτοιμη προσεγμένη απάντηση θα είχε κρύψει. Αυτή είναι μία από τις πιο ισχυρές χρήσεις των γλωσσικών μοντέλων στην μάθηση, τόσο εντός όσο και εκτός της εκπαίδευσης. Γενικότερα κάθε φορά που θες να βελτιώσεις την κριτική σου σκέψη. Ο καθρέφτης αντανακλά ό,τι του παρουσιάζεις. Αν ζητάς επιβεβαίωση, παίρνεις μία άπτεστη αντανάκλαση. Αν ζητάς δοκιμασία, βλέπεις τα κενά σου και διατηρείς την αυτενέργειά σου. Τελικά το AI μας δείχνει ότι ήδη υπάρχει. Είναι πραγματικά ένας γνωστικός καθρέφτης. Άρα η απειλή δεν βρίσκεται στην τεχνητή νοημοσύνη, αλλά σε αυτό που αντανακλά και στο πόσο πρόθυμοι είμαστε να το αντιμετωπίσουμε. Γιατί οι καθρέφτες δεν κρίνουν, δεν σκέφτονται, δεν έχουν αυτενέργεια. Εμείς όμως έχουμε. Και τουλάχιστον στον τομέα της σκέψης, αυτή είναι η μόνη διαφορά που έχει σημασία.